Βρισκόμαστε στο Μαυροβούνιο, στον κόλπο του Κότορ, και μπροστά μας βλέπουμε την Παναγία των Βράχων και το νησάκι του Αγίου Γεωργίου. Είναι μία από τις δύο νησίδες, η άλλη είναι ο Άγιος Γιώργιος όπως είπα, που βρίσκονται μπροστά στην πόλη Πέραστ. Αποτελεί μέρος της εθνικής και ιστορικοπολιτικής περιοχής του Κότορ, που ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO το 1979. Πρόκειται για μια τεχνητή νησίδα που η επιφάνειά της είναι περίπου 3.000 τετραγωνικά μέτρα. Πάνω σε αυτή είναι χτισμένη η ομώνυμη ρωμαιοκαθολική εκκλησία της Παναγίας των Βράχων, ενώ υπάρχει και ένα μουσείο και ένα κατάστημα με ανεμνηστικά.